Και καλησπέρα πάντες μου, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, είμαι ο Toy Soldier και σήμερα μαγκές μου θα ξεκινήσουμε τη νέα σειρά, η οποία είναι Building Ideas, δηλαδή θα σας δείχνω κάποια πράγματα για το πώς να χτίζετε διάφορα δηλαδή. Θα σας βοηθήσει, πολλοί μου έχετε πει ότι χτίζω καλά, οπότε ήθελα να σας βοηθήσω. Άρα ναι, αυτή η σειρά θα βγαίνει σπάνια, γιατί είναι λίγο δύσκολο το μοντάζ και όλα αυτά, και άσχετα αν είναι τρίλεπτο το βίντεο είναι πάρα πολύ η ώρα. Οπότε ναι, ξεκινάμε. Λοιπόν, για αρχή ξεκινάμε με ένα κύκλο από cobblestone. Είναι πολύ βασικό. Αργότερα βάζουμε cobblestone slabs και διάφορα cobblestone walls για περισσότερη λεπτομέρεια και πιο πολύ ομορφιά στο έργο μας. Μάλιστα, κάτι που μπορούμε να προσθέσουμε είναι leaves, και πάνω στα leaves διάφορα cobblestone walls. Μπορούμε να βάλουμε επίσης cables σε διάφορες γωνίες, όπως και να αλλάξουμε και το πάτωμα σε podzol και coarse dirt, αναλόγως ό,τι θέλουμε και ό,τι ταιριάζει περισσότερο. Επίσης λίγο bone meal δεν θα ήταν καθόλου άσχημο, μπορώ να πω. Τώρα για το επόμενο είναι από fences. Μπορείτε να υψώσετε μερικά fences λίγο παραπάνω για λεπτομέρεια και να προσθέσετε κάποια hay bales όπως θέλετε. Επίσης μερικά fence kits δεν θα ήταν άσχημα, όπως και λίγο bone meal, μαζί με λίγο νερό και λίγο trapdoor. Όπως επίσης και λίγο spruce fence. Επίσης τώρα για το άλλο είναι και αυτό λίγο εύκολο. Oak leaves, υψώνετε μερικά για λεπτομέρεια και βάζετε cobblestone slabs από πάνω. Επίσης μπορείτε να φτιάξετε ένα μικρό λόφο από grass και να προσθέσετε λίγο νερό και bone meal για να το ομορφύνετε παραπάνω. Μερικά λουλούδια εξίσου δεν θα ήταν άσχημα, όπως και λίγα hay bales. Οπότε αυτές ήταν οι τρεις ιδέες μου για το πώς μπορείτε να φτιάξετε όμορφα πράγματα.